Το μικρό ρολόι στο μεγάλο τοίχο ακουραστά χτυπάει με τον ίδιο ήχο. Δίχως να κοιμάται μας μηνά την ώρα. Στάσου ρολογάκι, στάσου λίγο τώρα. Το μικρό ρολόι στο μεγάλο τοίχο ακουραστά χτυπάει με τον ίδιο ήχο. Δίχως να κοιμάται μας μηνά την ώρα. Στάσου ρολογάκι, στάσου λίγο τώρα. Αν θα σταματήσω, ποιος θα λέει την ώρα, ποιος θα σας ξυπνάει όταν είναι η ώρα. Αν θα σταματήσω, ποιος θα λέει. Ήταν για 3 περίπου εβδομάδες το διάστημα. Τα παιδιά εργάστηκαν ποικιλοτρόπως, όλες οι δραστηριότητες ήταν ανάλογες με αυτή τη θεματική ενότητα και μάθαν εκτός από το λεξιλόγιο και τις γλωσσικές λειτουργίες, μάθαν πάρα πολλά πράγματα για το διάστημα και στην αγγλική και στην ελληνική. Στις φωτογραφίες που βλέπετε, το κάθε παιδί έχει κάνει μια αστροναυτική στολή και στο κεφάλι έχουν βάλει τη φωτογραφία του κάθε παιδιού. Κατά αυτόν τον τρόπο το κάθε παιδί ξέρει ότι είναι το ίδιο αστροναύτης, ώστε όταν το ρωτάμε τι είσαι, απαντάει αστροναύτης. Είναι ο ίδιος αστροναύτης, παίρνει τη θέση αυτή του αστροναύτη και στη συνέχεια οι επόμενες ερωτήσεις είναι ανάλογες επίσης με την στολή του αστροναύτη. Τι φοράει, που πηγαίνει, ότι πηγαίνει στο φεγγάρι. Όλα αυτά έχουν προηγηθεί, όλες αυτές οι γλωσσικές λειτουργίες έχουν μαθευτεί από το παιδί και εδώ γίνεται η εμπέδωσή τους. Και κατά αυτόν τον τρόπο αξιολογούμε και όλα, δηλαδή μπορούμε να καταλάβουμε πόσο το παιδί έχει κάνει κτήμα του ό,τι έχει μάθει. Είναι καταπληκτικό να βλέπει κανείς τις απαντήσεις των παιδιών, οι οποίες είναι ανάλογες κάθε φορά με την δυνατότητα που έχει το παιδί ή με την γλωσσική ευχέρεια που έχει το παιδί και τη γνώση της ελληνικής γλώσσας. Η τάξη των 4 χρόνων και όπως βλέπετε είναι στολισμένη πάλι ανάλογα με τη θεματική ενότητα που έχουμε. Στο χαλί επάνω υπάρχει το φεγγάρι. Τα παιδιά ξέρουν ότι πρέπει να καθίσουν πάνω στο φεγγάρι. Το σχήμα αυτό αλλάζει ανάλογα με την ενότητα που έχουμε. Όταν θέλαμε λόγου χάρη να διδάξουμε για τον κύκλο, είχαμε έναν κύκλο. Όταν θέλαμε να διδάξουμε για το τετράγωνο, είχαμε φτιάξει ένα τετράγωνο. Έτσι τα παιδιά καθημερινά επαναλαμβάνουν ή ακούν τη λέξη φεγγάρι, φεγγάρι και τους είναι πιο εύκολα μετά να ακούσουν. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά βρίσκονται πάνω στον κύκλο τους, πάνω στο φεγγάρι και είναι έτοιμα να πάρουν το αστεράκι τους ανάλογα γιατί έχουν βοηθήσει για να καθαρίσουμε την τάξη. Η τάξη πρέπει να είναι πεντακάθαρη. Και τα παιδιά αυτά μπορούν και κάνουν αυτή τη δουλειά. Καθαρίζουν την τάξη. Όλα τα παιδιά πάνω στο φεγγάρι, κουκλίτσα μου. Έχω 2 χέρια με τα χέρια πάνω, γράφω, ζωγραφίζω τις δουλειές μου κάνω. Έχω 2 χέρια με τα χέρια πάνω, γράφω, ζωγραφίζω τις δουλειές μου κάνω. Τι χαρά, τι χαρά, τραλαλαλαλαλα. Τι χαρά, τι χαρά, τραλαλαλαλαλα. Σε παρακαλώ, είναι 8 η ώρα, θέλω πρωινό. Τι ώρα είναι τώρα που πεινώ? είναι 1 η ώρα, γεύμα επιθυμώ. Τι ώρα είναι που είναι δειλινό? είναι 7 η ώρα, θέλω βραδινό. Τι ώρα είναι σε παρακαλώ? είναι 8 η ώρα, θέλω πρωινό. Τι ώρα είναι τώρα που πεινώ? είναι
γεύμα επιθυμώ. Τι ώρα είναι που είναι δειλινό? Είναι 7 η ώρα. Θέλω βραδινό. Να πείτε μετά από μένα. Πρωί. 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 Το πρωί. Είναι πρωί. Είναι πρωί. Τι είναι? Είναι πρωί. Είναι πρωί. Μεσημέρι. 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 Είναι μεσημέρι. Είναι μεσημέρι. Lunch time. Τι είναι? Τι είναι? Είναι μεσημέρι. Είναι μεσημέρι. 1, 2, για να δω. Κοριτσάκια. Κοριτσάκια. Could you help them, Tiggy? Tiggy, could you help the girls with? Τι είναι? Τι είναι? Είναι μεσημέρι. Είναι μεσημέρι. Τι είναι? Είναι. Είναι μεσημέρι. Είναι μεσημέρι. Τι ωραία. Βράδυ. Βράδυ. Βράδυνο. Βράδυ. Είναι βράδυ. Είναι βράδυνο. Τι είναι? Είναι. Είναι βράδυ. Είναι βράδυ. Τι είναι? Τι είναι? Είναι βράδυ. Είναι βράδυ. Τι είναι? Είναι. Είναι βράδυ. Είναι βράδυ. Το πρωί βγαίνει ο ήλιος, τρώω πρωινό. I eat breakfast, τρώω πρωινό. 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 Τρώω πρωινό. I eat breakfast, τρώω πρωινό. Το πρωί τρώω πρωινό. Το πρωί. Μπράβο Αλέκο. Τι τρως το πρωί Αλέκο? Το πρωί τρώω πρωινό. Πες το. Πρωινό. Το μεσημέρι τρώω μεσημερινό ή γεύμα. Γεύμα. Τόνι μου, εκτός από τον ήλιο, τι έχουμε εμάς να μας λέει ακριβώς πότε είναι πρωί, πότε είναι μεσημέρι, τι έχουμε? Πρωινό και γεύμα και βραδινό. Πολύ ωραία, αλλά εδώ τι έχουμε? Είναι ωρολόγι. Η ώρα μας λέει, πολύ ωραία. Ώρα, για να κλείσω, γράφω. Ώρα. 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 Όταν εγώ λέω ώρα. Ωμέγα. Τι ακούω πρώτα? Ακούω. Τι ακούω? Ωμέγα. Πού το ξέρετε ότι είναι ωμέγα αυτό? Ποιος σας το είπε? Ορολόι. Ορολόι. Όπως και το ορολόι. Για την ώρα. Τι το κάναμε όμως αυτό το γραμματάκι? Όταν εγώ λέω ώρα. Ώρα. Τι ακούω πρώτα? Βάζω ένα κύκλο στο ο. Έχουμε δύο ο. Μεγάλο. Ο. Μικρό. Αλλά είχαμε και ένα άλλο που γράψαμε. Τι γράψαμε εμείς με εκείνο το? Ομπρέλα. Μπράβο. Τι γράψαμε? Ομπρέλα. Ομπρέλα. Δεν είναι εκείνο το που γράφουμε ομπρέλα. Αυτό είναι άλλο που γράφουμε ώρα. Πώς το λέμε? Ώρα. Ωμέγα. Γράφουμε ώρα με αυτό και ορολόι. Για να κάνουμε ένα για το ορολόι. Για στον αέρα. Για κοιτάξτε πώς το κάνω εγώ για να είναι εύκολο. Βάζω δύο ποδαράκια και πάνω βάζω ένα Βλέπετε πόσο εύκολο έγινε. Δείξτε μου την ώρα με το δάχτυλο. Δείξτε μου την ώρα. Ώρα και πέστε ώρα. Πέτάει ώρα. Δείξτε με το δάχτυλο. Ώρα. Say ώρα. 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 Το μικρό ρολόι στο μεγάλο τοίχο ακούραστα χτυπάει με τον ίδιο ήχο. Δίχως να κοιμάται μας μηνά την ώρα. Στα σου ρολογάκι, στα σου λίγο τώρα. Το μικρό ρολόι στο μεγάλο τοίχο ακούραστα χτυπάει με τον ίδιο ήχο
δίχως να κοιμάται μας μείνει. Έλα Αντώνη και Αντωνία, εγώ δείχνω την ώρα και τα άλλα παιδάκια κοιτάτε. Και ακούτε όμορφα. Εσύ είσαι το παιδάκι και εσύ είσαι η μαμά. Το παιδάκι ρωτάει τη μαμά. Τι ώρα είναι, σε παρακαλώ? Είναι 8 η ώρα. Θέλω πρωινό. Τι ώρα είναι τώρα που πεινώ? Είναι 1 η ώρα. Γεύμα επιθυμώ. Τι ώρα είναι που είναι δειλινό? Είναι 7 η ώρα. Θέλω βραδινό. Πολύ ωραία. Για χειροκροτήστε τους. Πρωινό. Μπράβο. Τι ώρα είναι σε παρακαλώ? Είναι 1 ώρα. Τι θέλεις? Θέλω γεύμα. Γεύμα επιθυμώ. Very good. Και τι ώρα είναι σε παρακαλώ? 7 η ώρα. Η ώρα. Τι θέλεις? Βραδινό. Θα σας ξυπνάει όταν είναι η ώρα. Όταν σταματήσω ποιος θα λέει την ώρα? Ποιος θα σας ξυπνάει όταν είναι η ώρα? Αν θα σταματήσω ποιος θα λέει την ώρα? Ποιος θα σας ξυπνάει? Μικροφωνόμη.
Τι ώρα είναι, σε παρακαλώ? Είναι 8 η ώρα. Θέλω πρωινό. Τι ώρα είναι, τώρα που πεινώ? Είναι 1 η ώρα. Γεύμα επιθυμώ. Τι ώρα είναι, που είναι δειλινό? Είναι 7 η ώρα. Θέλω βραδινό. Τι ώρα είναι, σε παρακαλώ? Είναι 8 η ώρα. Θέλω πρωινό. Τι ώρα είναι, τώρα που πεινώ? Λουλουδάκι μου, ναι, μες στην αστροφενιά, μέλισσες πεταλούδες του πλαστικά παιδιά, ματάνια διπροβάτη, τα πρώτα που ξυπνούν, τα όμορφα πουλάκια που γλυκό και λαϊνούν. Εθνικές δυσκολίες. Ξυπνώ με τη δροσιά, η μέρα ήρθε πια. Ήλιος, ήλιος επάνω στα βουνά, ήλιος, ήλιος επάνω στα βουνά. Της μέρας βασιλιάς, στο άρματο χρυσό, τον κόσμο όλο φωτίζω, ζωή παντού σκορπώ. Απ' την Ανατολή κάθε πρωί ξυπνώ, στη Δύση πάω το βράδυ, πάω να κοιμηθώ.
δάκρυνα βόδια στο αγνάτι τα μηνώ. Στην Παναγιά με χάρισε χέρι αγγελικό. Καρύφαλο εφόδιαστο, τσιγάσα σωμοφέντο, πολύχρωμο και μπρούμιστο, το κάτω σας πηγαίνω. Υπέσα ακουσμένη τη φούλα μυγδαλιά, μέχρι εγώ ανθίζω, δεν σκάζομαι χρονιά. Βάζομαι τριάντα φύλλο, χίλιο εφοδιαστό, στους κήπους και θα βάζα σας το μύρο μου σιωρτό. Είμαι η Μαργαρίτα του κήπου η φορεσιά, τα φύλλα μου μ' αγαπάτε, ρωτώντας μ' αγαπά. Μ' αγαπάτε, μ' αγαπά, μ' αγαπάτε, μ' αγαπά, μ' αγαπάτε, μ' αγαπά, μ' Είμαι η Παπαρόνα, το Μάη φορεσά, τα πράσινα λιβάδια στολίζω γιορτινά. Προσκαλώ κοντά μου να νήσουμε λυκιά, εκείνο τον κόσμο όλο τον κυβερνά. Τα πουλιά τα λουλούδια σαν ηνούνε τραγούδια κι ό,τι Ο ψαράς ψαρεύει ψάρια στο γυαλό, στο μεγάλο δίχτυ πιωστικά σωρό.
θα ψήσει ψάρια και ψωμί, μόρεξη θα φάει. Μούσα, θεά της ποίησης, βόηθα με να ιστορίσω τη μάνητα του ένδουξου, του ξακουστού Αχιλλέα, που τόσα δεινά έφερε να χαιώντα σκέρι, όταν πρωτοπιαστήκανε οι δυο αντριωμένοι, ο γιος του Ατρέα, ο ξακουστός, ο Μέγας Αγαμέμνων. Ναι, μα το διάομοιρε, το νου σου θα φωτίσω και με περίφια έμπνευση εγώ θα σε βοηθήσω να τραγουδήσεις και να πεις την τρομερή τη μήνυ του πιο ένδοξου από τους ένδοξους Ανδρείου Αχιλλέα. Γιατί στα αλήθεια ο πόλεμος και ο τρομερός θυμός μας ποτέ καλό στον άνθρωπο δεν έκαναν, δεν κάνουν. Από καρδιάς σε ευχαριστώ της ποίησης, Θεά μου. Με τη δική σου δύναμη, της έμπνευσης τη χάρη, θα προσπαθήσω για να πω και να ξιστορήσω τη μάνητα του ξακουστού Ανδρείου Αχιλλέα. Ο πόλεμος και ο τρομερός θυμός μας. Ο πόλεμος και ο θυμός. Ο πόλεμος και ο θυμός ποτέ καλό δεν έκαναν. Ποτέ καλό δεν κάνουν. Καλό δεν έκαναν. Καλό δεν κάνουν. Ο πόλεμος και ο θυμός ποτέ καλό δεν κάνουν. Για το Ατρέα, ξακουστέ, μεγάλε Αγαμέμνων, κι όλοι οι αλληλαπροί τραχιών οι Ανδροί. Εύχομαι όλοι οι θεοί στην όλη που ακούσουν να σας βοηθήσουν εύκολα να πάρετε στη Τρία. Το κάστρο το απόρτιτο, κουπρία μου την πόλη και αυλαβή συνόμορφη πατρίδα να γυρίσετε. Του Απόλλωνα, δούλος πιστός, στα πόδια σας προσπέφω. Δώρα πολυτιμότατα ήρθα για να σας φέρω. Αλλά και εσύ, αρχοντικέ, η ξακουστέ Αγαμέμνων, της κόρης μου πενευτή, όμορφη Χρυσίδα. Μα όταν ο Ανδρείος Έκτορας τον Πάτροκλο σκοτώνει, τον φίλο του το καρδιακό, αρχοντογεννημένο, τρισκατάρατη οργή, αμέσως λησμονάει και χύνεται στο πόλεμο με λύσα και με πάθος. Τον αντροφόνο Έκτορα κι άλλους πολλούς σκοτώνει. Μα όπως η μοίρα του γράψε να ζήσει τόσο λίγο, πέφτει, σκοτώνεται κι αυτός, ο πρώτος των Ανδρίων. Και οι Έλληνες με πονηριά τη Τρία κυριεύουν. Σκοτώνουν, καίνε, αρπάζουν, στάχτη τη Τρία κάνουν.
της γης, όλοι οι νέοι, με τη δική μας τη φωνή ενώστε τη δική σας. Τον ελπιδοφόρο μήνυμα και νεανική ευχή μας να ακουστεί σε όλη τη γη, σε όλη την οικουμένη. Εμείς τα παιδιά όλης της γης ευχόμαστε όλα τώρα. Ποτέ πολέμου η αρχή, ποτέ πολέμου χώρα. Ποτέ καταστραφεί και πόλεμος μη γίνει. Η παιδική μας η ψυχή αναζητά ειρήνη. Αγάπη μέσα στην καρδιά, το αλήθεια αδελφοσύνη. Τούτα τα δώρα της χαράς, μόνο ειρήνη δίνει. Ένα ψάρι σε μια γυαλά κολυμπά μες στο νερό και απ' έξω το παιδάκι του φωνάζει χαροπό. Έλα έξω εσύ ψαράκι, έλα έξω απ' το νερό και τη θέση σου θα πάρω μέσα στο νερό εγώ. Δεν μπορείς εσύ